Έλα εδώ. Πες και τρέχουνε ρε. Πάμε. Κοίτα το. Ένα. Κυριάκο μπες. Σκηνή πλάνο 18. Σαρίπο που γαμάει το πλάνο. Έλα φύγε μέσα βλάκα. Πάμε. Μπες. Εκεί. Πάμε. Σταμάτα. Ξανά. Δυνατά. Έλα ρε μου, σταμάτα ρε. Περίμενε. Άσε με, μη γελάς βλάκα. Μη γελάς χάζε. Θα το βάλω μετά στο... Περίμενε ρε βλάκα του μόνο. Στα μπλούπα θα το βάλω αυτά. Έλα, έχεις γκόμενες εσύ τώρα, σταμάτα. Πάτε εδώ. Κράτα. Και όμως θα μείνουμε με μπαταρία. Λοιπόν, Πρέπει να μπεις να φαίνεται καλά τα χέρια. ναι, ωραία. Πήγαινε λίγο πιο πίσω, πήγαινε πιο μακριά τα χέρια. Άστα εκεί. Όχι, άστα το μανίκι, δεν πειράζει. Τέλεια, τέλεια, κούνα. Τέλειο. Πας και έρθει Μωρό γραμμίτσα. μου, ένα γρήγορα σπίτι και εγώ βέβαια. Εντάξει. Μαλακία σου, αλλά εντάξει. Θες? Άμα θα ξεκινήσω. Ναι, περίμενε. Περίμενε. Τρία πάμε, ναι. Μωρό μου, έχεις σπίτι και εγώ με. Σταμάτα, μη γελάς. Δεις καλύτερα και καλά. Αλλά αυτό θα φύγει Με πάνω. το αριστερό στο χέρι και με το δεξί. Έλεγε εντάξει, Με πάμε. το αριστερό στο χέρι κράτα αυτό, βάλτε το στο κέντρο. Αριστερό χέρι βέβαια. Το δεξί να το κάνουμε σταυρό. Μπράβο. Σταμάτα ρε. Εδώ είσαι. Κάνε το ψιλοτούμπανο. Σφίξε λίγο. Και σφίγγαλο. Βάλτε την. Τέλειο. Πάτε τον κάτσου τώρα. Κυριάκο σίγουρα. Εσύ, Ντανιέλ. Έλα ρε μαλάκι. Μάλιστα μαλάκι. Μπράβο. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Δύο. Σωστό πλάνο. Λήξη 324. Λήξη. Περίμενε. Τι τρόμαξε Κυριάκο, πλακέτα ήταν. Ζώα. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Ναι, ένα βλάκα και το αρχίζω και αρχίζω και από αυτόν ρε μαλάκα με το γάμι. Τελευταίο, σωστή λήψη 329. Πάμε. Δύο. Να βγάλω σάλια. Όχι. Το καλύτερο πλάνο. Σκάστε. Δεν φαίνεται που είδα. Καλά ρε βγάλε και άμα φαίνει πάλι. Ναι, εγώ πρέπει να... Όχι. Μαλάκα απλά κάκουσα τη γλώσσα σου να βγουν από μόνο του, όχι. Κοίτα εδώ. Πάμε. Πίσω να το τράβηξες αυτό,